Και θα συμπλήρωνα για να καταλάβουν οι τηλεθεατές πόσο σημαντικό και σπουδαίο είναι αυτό το πράγμα, που δεν το ολοκλήρωσα στην περασμένη τηλεοπτική που είχαμε συνάντηση, γιατί είχα πει ότι έχει λεχθεί από τεχνοκράτες, από αυτούς που ασχολούνται με την τεχνολογία των κομπιούτερς, ότι εάν ο Χίτλερ είχε τα σημερινά μέσα, δηλαδή αυτό το ηλεκτρονικό φακέλωμα, δεν θα έμενε κατά περίπτωση. Κυνήγαγε Εβραίους, δεν θα έμενε κανένας Εβραίος. Αύριο δεν ξέρουμε ποιος θα είναι ο επόμενος Χίτλερ, και αν είναι πέρα από κάθε Χίτλερ αυτός ο αντίχριστος, δεν ξέρουμε ποιους θα βάλει στο στόχαστρο, και εάν ανθρωπίνος βέβαια θα μπορέσει να ξεφύγει κανείς. Μια δική μου παρέμβαση μόνο, ότι το φακέλωμα ούτως ή άλλως δεν το γλιτώνουμε, γιατί έχουμε και την εφορία στη μέση, η οποία μας φακελώνει και εκεί κατά περίπτωση. Έτσι δεν είναι, κύριε Λύρα? Ακούστε να δείτε. Ναι. Εμείς δεν θέλουμε αυτή τη στιγμή την προσκύνηση, όπως λέει η Αποκάλυψη, του θηρίου και της εικόνας του θηρίου. Τι εννοούμε με αυτό? Δεν θέλουμε να φύγουμε από την ελευθερία που μας δίνει ο Κύριος, διότι όπου πνεύμα Κυρίου, εκεί η ελευθερία. Σήμερα βλέπουμε ένα κράτος δυναστικός να θέλει να μας βγάλει από μια τάξη πραγμάτων που έχουμε συνηθίσει, την ελευθερία μας, και να μας επιβάλλει μέσω του ηλεκτρονικού φακελώματος να κάνουμε όλες τις ενέργειές μας και ταυτότητα να πάρουμε κλπ. Η εφορία μπορεί να εφαρμόσει την τεχνολογία και να κάνει ό,τι θέλει. Και κάθε υπηρεσία. Δεν είμαστε αντίθετοι προς τεχνολογία. Όμως εμείς δεν θα γίνουμε ζωάκια και δούλοι να συνδεθούμε με ένα σημάδι. Δηλαδή ο αριθμός είναι που σας ενοχλεί, το 666. Δεν είναι μόνο ο αριθμός, είναι και η σύνδεση της ζωής μας με το κομπιούτερ. Είναι και η σύνδεση. Και το πρώτο βήμα γίνεται με την ταυτότητα. Για να επακολουθήσει, όπως λέει και η Αποκάλυψη, το σώμα. Όταν λοιπόν... Έχει ψηφιστεί ο συγκεκριμένος νόμος αυτή τη στιγμή? Βεβαίως. Ο νόμος 1599 του 86 είναι η βάση. Έχει ψηφιστεί το 86. Έχει ψηφιστεί. Και δεν έχει εφαρμοστεί λόγω των αντιδράσεων κλήρου και λαού και των προσπαθειών που έκανε το ελληνοορθόδοξο κίνημα από το 1986 στα προπήλαια του Πανεπιστημίου Αθηνών.